Η μπάντα ξεκίνησε το 1993 από εμένα και τον Νεκροπεθαμένο και το όνομα φυσικά είναι αυτοαναφορικό, διότι έτσι μας χαρακτηρίζανε κυρίως οι συμμαθητριές μας στο γυμνάσιο. Heavy, funny, metal. Νομίζω το κομμάτι που ανυπομονούμε περισσότερο να παίξουμε ζωντανά είναι η γκαστρεντερίτιδα, γιατί έχει κάποιες εκπλήξεις τις οποίες θα τις διαπιστώσετε επί σκηνής. Ένα από τα πιο αστεία πράγματα που έχουν συμβεί είναι όταν εμφανίστηκα μεταμφιεσμένο σε Άγιο Βαγγίλη και δεν με κατάλαβε κανείς και με αναγκάσανε να παίξω μπάσο ενώ δεν ήθελα. Νομίζω μια καλή εισαγωγή στο σύμπαν των ανώριμων είναι το μέγεθος μετράει, το οποίο είναι το δεύτερο μας τραγούδι. Αν είχαμε τη δύναμη να αναστήσουμε ανθρώπους, δεν θα μέναμε σε έναν γιατί είμαστε οι ανώριμοι. Οπότε θα επιλέγαμε δύο ανθρώπους που μας έχουν επηρεάσει και μας έχουν διαμορφώσει ως μπάντα και ως προσωπικότητες και ως αστιότητες. Φυσικά είναι ο Χάρι Κλίν και ο Τζίμις Πανούσης. Για αρχή ας μας καλέσουν να παίξουμε στο εξωτερικό και ας είναι σε οποιοδήποτε φεστιβάλ, θα προτιμήσει το δάχτυλο. So that my fiance think